Αυτό είναι το κλίμα στον κόσμο και το βλέπετε. Με την οποία συμφωνώ ότι είχε απόλυτο δίκιο που ταράχτηκε με το επεισόδιο που έγινε. Από την άλλη όμως πλευρά, συμφωνώ επίσης μαζί του ότι είπε ότι η άνοδος της Χρυσής Αυγής είναι συνέπεια της έλλειψης προστασίας του πολίτη από το κράτος. Από την άλλη όμως πλευρά, θα πρέπει και η κυρία Παναγοπούλου να προβληματιστεί πραγματικά για το περιεχόμενο του έργου το οποίο ανέβασε. Και δεν συμφωνώ μαζί της στο σημείο που είπε ότι θα πρέπει να καταλαβαίνουμε το πρόβλημα των μεταναστών, γιατί ο Έλληνας υπήρξε μετανάστης. Ο Έλληνας, κυρία Παναγοπούλου, δεν υπήρξε ποτέ λάθρο μετανάστης, δεν υπήρξε ποτέ λάθρο εισβολέας και δεν εισήγαγε εγκληματικότητα σε καμία χώρα στην οποία πήγε. Μα τώρα μην λέτε τέτοια πράγματα. Είναι σημαντικό ότι αυξηθεί η σταθερότητα στη χώρα μας από το υψηλό ποσοστό των λάθρων. Πώς πηγαίνανε στη Γερμανία, στην Αυστραλία, πώς πηγαίνανε, είχαν χαρτιά. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Μην λέτε τέτοια πράγματα τώρα. Ποιοι περνούσαν εξετάσεις? Μερικοί ναυτικοί πήγαιναν λαθρέα. Οι υπόλοιποι στη Γερμανία ήταν νόμιμοι. Η Ελλάδα δεν ζήτησε μετανάστες και οι περισσότεροι από αυτούς που έχουν έρθει εδώ δυστυχώς είναι παράνομοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις παρατηρήσεις σας. Είναι πάρα πολύ χρήσιμες για να ξεκινήσουμε.